Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ με τον Γιωργάρα. Είναι ο υπεύθυνος του καταστήματός μας στην Κασάνδρου. Γεια σε όλους. Χρόνια στην Κασάνδρου, πολλά χρόνια. Χρόνια στα λάστιχα, πολλά χρόνια. Και θα μιλήσουμε σήμερα για την κατασκευή του σκελετού, για την κατασκευή των ελαστικών γενικά, το που κατασκευάζονται, ποιοι είναι οι καλύτεροι σκελετοί ίσως, ποιες είναι οι τεχνολογίες, πράγματα πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Γιώργο, τι λες, με τι να ξεκινήσουμε? Κόλλησα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, με τι να ξεκινήσουμε, τι λέει το χαρτί? Κάτι που σου Θα κάνει... ξεκινήσουμε, ρε παιδί μου, με τη χώρα κατασκευής. Πιο αρχή... Όχι, θα το πούμε. Κλασικό θέμα. Κλασικό θέμα. Χώρα κατασκευής. Έχουν αλλάξει πολλά εργοστάσια, ενδιαφέρει πολύ τον κόσμο να μάθει πού κατασκευάζεται το λάστιχο που θα επιλέξει. Πιστεύω η μεγαλύτερη αλλαγή των τελευταίων ετών είναι η εξαγορά, μάλλον διπλή αλλαγή των τελευταίων ετών, είναι η εξαγορά της Μέτζελερ, η οποία ως γνωστόν είναι η μοναδική κατασκευάστρια ελαστικών μοτοσυκλέτας, μάλλον το μοναδικό εργοστάσιο που κατασκευάζει μόνο ελαστικά μοτοσυκλέτες, από το 76 αν δεν κάνω λάθος. Πλέον, γιατί κάποτε υπήρχαν και αυτοκίνητο. Πάρα πολύ σωστά. Είναι λοιπόν αυτή η μία μεγάλη αλλαγή στα τελευταία 15-20 χρόνια και η άλλη αλλαγή είναι η κατ' εξ ολοκλήρου εξαγορά της Pirelli, στην οποία ανήκει και η Μέτζελερ. Η εξ ολοκλήρου λοιπόν αγορά της Pirelli από τους Κινέζους. Έχουν μεταφερθεί τα εργοστάσια όλα στην Κίνα, παραμένουν κάποια στην Ευρώπη, αλλά κατά κύριο λόγο έχουν πάει στα κινέζικα εργοστάσια. Σκεφτείτε τώρα ότι η Μέτζελερ και η Pirelli, μιλάμε πάντα μόνο για τη μοτοσυκλέτα, κατασκευάζουν κατά βάση σε 4 εργοστάσια. Το ένα είναι το μικρότερο όλων πια και το παλαιότερο είναι στην Γερμανία. Μετά έχουμε ένα τεράστιο δικό τους εργοστάσιο, μια τεράστια επένδυση στην Ινδονησία, που κατασκευάζονται τα σκούτερ, τα ελαστικά για σκούτερ και πάρα πολλά σκούτερ και τα ελαστικά για παπί. Μετά έχουμε την Κίνα. Το κινέζικο. Στην Κίνα. Οποία δεν είναι κάτι κακό, γιατί είναι πολυεθνικές, είναι μεγάλες εταιρείες, η πρώτη ύλη ελέγχεται και εννοείται υπάρχουν κάποια υψηλά στάνταρ. Πολύ σωστά. Υπάρχει και ένα κλασικό εργοστάσιο της Βραζιλίας, το οποίο... Δεν ξέρουμε καν άμα ακόμα βγάζει κάτι, κάνει εξαγωγές. Βγάζει κάποια Tourans, ας πούμε, Μέτζελερ Tourans, κάποια on-off λάστιχα. Είναι λίγο ιδιαίτερα τα λάστιχα που έρχονται από Βραζιλία για ειδικές διαστάσεις, θα έλεγα. Εγώ δεν θα τα συναντήσουμε συχνά. Ελάχιστα, κάποια μη ε22, μη ε77 ίσως, κάποια λίγα. Τα περισσότερα είναι κατασκευής Κίνας και κατασκευής Ινδονησίας. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Αυτό. Από εκεί και πέρα το κέντρο διαλογής Ευρώπης είναι στη Γερμανία και αυτό σημαίνει ότι, επειδή μας το ρωτάνε πάρα πολύ, δεν μπορούμε να επιλέξουμε ούτε καν ένα Rosso 4, Rosso Corsa 4, Super Corsa, ακριβά λάστιχα, δεν μπορούμε να επιλέξουμε την χώρα κατασκευής. Δηλαδή, έρχονται πελάτες και μας λένε θέλω το Super Corsa, το SPV4, αλλά το θέλω γερμανικό. Νομίζω δεν γίνεται κιόλας, γιατί το κάθε καλούπι έχει χωριστεί σε διαφορετικό εργοστάσιο, οπότε η ίδια διάσταση δεν θα βγει σε 2 χώρες. Αυτό που έχουμε δει είναι ότι πάρα πολλές φορές, λόγω του ότι το Made in Germany βοηθάει πάρα πολύ στις πωλήσεις, έχουμε δει ελαστικά τα οποία είναι καινούρια μοντέλα, όπως τώρα θα βγάλει η Μέτζελερ, αναμένετε τα καινούρια μοντέλα της Μέτζελερ, θα τα βάλουμε σε ένα καινούριο βίντεο, αναμένονται λοιπόν και αυτά. Όπως λοιπόν της Μέτζελερ, τα καινούρια μοντέλα θα κατασκευαστούν ίσως αρχικά στην Γερμανία, επειδή πουλάει το Made in Germany ή τουλάχιστον ακόμη πουλάει, με αυτόν τον τρόπο πουλάνε πιο εύκολα τα ελαστικά τους, η Μέτζελερ και η Pirelli, έτσι, διότι, εντάξει, όπως είπαμε, το Made in Germany πουλάει και μετά τι κάνουνε, μετά από 5 χρόνια, 6 χρόνια, 3 χρόνια,
ανάλογα το μοντέλο και ανάλογα το πόσο πουλάει, τα μεταφέρουν πού? Στην Κίνα. Είναι φθηνότερο το κόστος παραγωγής, το καταλαβαίνουμε. Ελπίζουμε για την ποιότητα να είναι ίδια. Παραδείγματος χάρη, έχουμε δει τα περισσότερα SPV2 Super Corsa να είναι κατασκευασμένα στην Κίνα. Γιατί είναι μια επανέκδοση του ελαστικού, οπότε τι θέλουμε? Θέλουμε ένα φθηνό ελαστικό. Βέβαια καθόλου κακό, γιατί η τιμή έχει κατέβει αρκετά. Πάρα πολύ. Θα μπορούσε να ήταν απλησίαστα. Όπως είναι τα SPV4, ας πούμε, τα SPV4, πόσο έχουνε? 440 ευρώ. Είναι. Είναι πανάκριβα. Είναι μία μικρή επένδυση. Αυτό. Ενώ τα SPV2, Super Corsa και αυτά, είναι ένα εκατοστάρικο κάτω και. Σίγουρα. Από εκεί και πέρα έχουμε ένα τεράστιο brand, την Bridgestone, η οποία κατασκευάζει ελαστικά κατά 99%. Σίγουρα 99%. Κάποια εργοστάσια έχουν και στην Ταϊλάνδη. Ταϊλάνδη, σωστά. Αλλά εκεί πέρα είναι κάποια συγκεκριμένα μοντέλα για σκούτερ κυρίως ή για παπιά που δεν έρχονται βασικά Ελλάδα. Δεν έρχονται. Ουσιαστικά δύο μοντέλα είναι. Ναι. Το SC για μικρά σκούτερ, όχι το Mega για τα Mega σκούτερ, όχι το SC2. Το SC και το Hoop τα μικρά. Για τις μικρές διαστάσεις. Μικρές διαστάσεις. Για δεκάρες τροχούς. Πολύ σωστά. Να σημειώσουμε ότι η Bridgestone κάνει μια μεγάλη επένδυση αυτά τα χρόνια στο εργοστάσιό της. Θα αυξηθεί πάλι η παραγωγή της. Τώρα νομίζω υπάρχει μια έλλειψη, γενικά δεν παράγονται πολλά κομμάτια. Είναι περίπου στο 50%, μπορεί και λιγότερο. Η αλήθεια είναι αυτή, γιατί δεν του συμφέρει. Υπάρχει έλλειψη στην πρώτη ύλη, οπότε σου λέει ειδικά στα σκούτερ, γιατί να παράξω, εφόσον με την ίδια πρώτη ύλη παράγω ένα λάστιχο το οποίο κάνει ας πούμε 180 ευρώ, γιατί να παράξω ένα λάστιχο το οποίο θα μου βγάλει μικρότερο κέρδος, θα βγάλω λιγότερα χρήματα, το οποίο κοστίζει 100 ευρώ. Για ποιο λόγο? Οι πληροφορίες μου λένε ότι απλά κάνουν αναβάθμιση στο εργοστάσιο. Αναβαθμίσεις, αλλαγές μοντέλων, έρχεται το RS12 στα κοντά. RS12, βεβαίως. Το TAF 33 πιστεύω στα Sport Touring θα είναι ένα τρομερό, ένα πάρα πολύ καλό Sport Touring λάστιχο. Έχει έρθει ήδη, απλά δεν έχει πουληθεί πάρα πολύ. Μένει να το δούμε, αλλά από ότι οι πρώτες επαφές μας δείχνουν ότι είναι ένα πάρα πολύ στιβαρό και ανθεκτικό σε χιλιομετρική απόδοση λάστιχο. Πάρα πολύ σωστά. Αν πάμε τώρα στη Michelin, η Michelin λιγάκι τα έχει πιο χωρισμένα. Με ποια έννοια? Ότι έχει 4 τουλάχιστον εργοστάσια. Είναι ένα στην Ισπανία για τα μεγάλα κυρίως, είναι ένα στη Σερβία που κατασκευάζει για σκούτερ και παπί. Και ένα ακόμη στην Ταϊλάνδη, σωστά? Όλοι πλέον έχουν Ταϊλάνδη. Δεν υπάρχει κάποιος. Κατασκευάζονται κυρίως τα παπίσια, νομίζω. Τα παπίσια. Το δεύτερο μοντέλο της Michelin για τα σκούτερ, το City Extra. Σωστά, σωστά. Όχι ότι δεν έχουμε δει και Σερβίας τέτοια, έχουμε δει και Σερβίας. Ναι, έρχονται μισά-μισά. Αυτό. Όπως κάνει και η Metzeler Pirelli. Μισά-μισά, όχι στο σκούτερ, στα μεγάλα. Έτσι. Η Metzeler Pirelli στα μεγάλα. Η Metzeler Pirelli, ναι, το κάνει στα μεγάλη, σε ευρύτερο. Εγώ αυτό που έχω δει στη Michelin είναι ότι ναι, μεν κατασκευάζει μεγάλα ελαστικά και στην Ταϊλάνδη και στην Ισπανία, αλλά τα μηχανάκια που έρχονται, π.χ. τα Honda, έτσι, CB6,5, αν δεις το λάστιχό τους, το Road 5 της Michelin, είναι Ταϊλάνδης. Δεν είναι Ισπανίας και είναι λογικό, εφόσον το μηχανάκι κατασκευάζεται εκεί, έτσι. Πάντα υπάρχουν κάποιες συμφωνίες στην πρώτη τοποθέτηση. Όπου φτιάχνεται το εργοστάσιο, εννοείται θα κοιτάξουν το εργοστάσιο κατασκευής της μοτοσικλέτας, θα διαλέξουν το ελαστικό να έρθει από κοντά. Πάρα πολύ σωστά. Για να μειώσουν το κόστος παραγωγής. Είναι όμως, να το πω έτσι, προσαρμοσμένο ένα Road 5 Ταϊλάνδης στην ευρωπαϊκή άσφαλτο σε σχέση με ένα Road 5 Ισπανίας? Είναι καλύτερο το Ταϊλάνδης, είναι καλύτερο το Ισπανίας, είναι εισάξια? Ποια είναι η άποψή σου? Εγώ θεωρώ ότι είναι ίδια, είναι εισάξια. Τα στάνταρ είναι τα ίδια. Είναι η ίδια εταιρεία που αποφασίζει, δίνει τις εντολές.
δεν νομίζω να έχει διαφορά. Έχουμε παρατηρήσει κάποιες, να πω, πώς να το πω. Διαφορές στην απόδοση. Κάποια διαφορά στην απόδοση, στην ανθεκτικότητα, στην πρόσφυση σε λάστιχα πρώτης τοποθέτησης, ακόμα και στο ίδιο εργοστάσιο. Μπορεί κάποιος να βάλει ένα Michelin, να φοράει το μηχανάκι του Michelin από την πρώτη εφαρμογή και το επόμενο που θα βάλει, δεύτερη εφαρμογή, να είναι καλύτερο. Εντάξει, αυτό εγώ πιστεύω ότι το προσάπτουμε κυρίως όταν αλλάζει το μοντέλο. Δηλαδή, το έχουμε δει στη Michelin που ανέφερες, έχουμε δει ένα City Grip να γίνεται City Grip 2, όμως έχουμε δει να παραμένει το City Grip στην παραγωγή για τη Honda. Στη Σερβία, η Σερβία λοιπόν κατασκευάζει ακόμη το City Grip για τη Honda, για να βάλει στο PCX City Grip απλό, μιλάμε πάντα για το City Grip το απλό, και στο SH, έτσι. Ναι, αυτά έρχονται με το City Grip το πρώτο. Όχι Πολύ το σωστά. δύο. Εκεί ίσως βλέπουμε αυτή τη διαφορά στην απόδοση που λες. Θα μπορούσε. Γιατί έχει αλλάξει το μοντέλο. Γενικά το City Grip το 2 έχει τελείως διαφορετικό σκελετό. Είναι μια ιστορία, εντάξει, αναβαθμίστηκε το λάστιχο, κάναν κάποιες αλλαγές, όχι τόσο στην εξωτερική εμφάνιση, γιατί ούτως ή άλλως ήταν καλό λάστιχο, που πάρα πολύ καλή απόδοση στο βρεγμένο. Οπότε αλλάξανε κυρίως τη γόμα, την τεχνολογία της γόμας και το σκελετό. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Έχει και ένα εργοστάσιο, παράγει κάποια μοντέλα η Michelin και στην Τσεχία. Τώρα δεν ξέρω άμα τα παράγει, άμα υπήρχε βασικά, δεν ξέρω άμα φτιάχνει κάποιο μοντέλο ακόμη εκεί. Ήταν το Pilot Active, άμα το θυμάσαι. Pilot Active. Εντάξει. Είσαι που το πρόλαβα, μικρό παιδί μου. Pilot Active τώρα, εντάξει, ποιος δίνει σημασία. Δεν είναι λοιπόν Γαλλία στα Michelin, έτσι, μην μπερδεύεστε. Σε καμία περίπτωση το κέντρο εξέλιξης μπορεί να είναι στη Γαλλία. Δεν έχει καμία σχέση όμως η παραγωγή ελαστικών μοτοσυκλέτας της Michelin με τη Γαλλία. Στη Γαλλία κατασκευάζονται μόνο μέχρι και φέτος του χρόνου τα ελαστικά του MotoGP. Εκεί. Ναι, αλλά ποιος έχει εργοστάσιο στη Γαλλία και παράγει σκούτερ? Ο επόμενος που θα πούμε, η εταιρεία είναι η Dunlop. Παράγει αρκετά νούμερα σκούτερ, αρκετές διαστάσεις σκούτερ στη Γαλλία. Και το δεύτερο είναι στη Σλοβενία. Σλοβενία, πολύ σωστά. Στην Γαλλία ίσως είναι το καλύτερο εργοστάσιο της Ευρώπης, με τις καλύτερες προδιαγραφές, να το πούμε έτσι. Έχει προϊόντα πολύ ψηλής ποιότητας. Από εκεί και πέρα, εντάξει, η Dunlop είναι μια γνωστή εταιρεία, πάρα πολύ γνωστή. Έχει κατασκευές επίσης και στην Ινδονησία, και η συγκεκριμένη έχει και στην Ινδονησία. Στη Γαλλία που είπαμε, στην Σλοβενία που είπες, που ανέφερες, και που αλλού δεν έχει κάπου αλλού, δεν θυμάμαι να έχει κάπου αλλού. Και τις μοτοσυκλέτες δεν έχει κάπου αλλού. Στην Ινδονησία, στην Αμερική ρε παιδιά, τι λέμε. Αμερική και Ιαπωνία. Και η Ιαπωνία, σωστά. Βέβαια στην Ιαπωνία, τώρα τελευταία έχει χαλάσει η συμφωνία. Είναι στα δικαστήρια από ό,τι ξέρω με την Sumitomo, η οποία κατασκεύαζε, να το πω έτσι, τα ελαστικά της Dunlop ως Dunlop. Sumitomo έγραφε πάνω, το μεγάλο λογότυπο πάνω ήταν Dunlop. Εντάξει, τώρα αυτά εδώ να πούμε την αλήθεια είναι λάστιχα τα οποία δεν άρεσαν τόσο πολύ στην ελληνική άσφαλτο, να το τονίσουμε, στην ελληνική, όχι στην ευρωπαϊκή. Ναι, γενικώς στην Ελλάδα υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, είναι μια άλλη ξεχωριστή συζήτηση και εδώ στη Θεσσαλονίκη που εδράζουμε δεν είναι και η καλύτερη δρόμη. Είναι παλιή, είναι γυαλί και κάνεις πατινάζ. Δεν μπορείς να κρατήσεις ένα λάστιχο και να χρησιμοποιήσεις όλο το εύρος της γόμας. Πάντα θα ξεραθεί πριν το φας. Αν δεν βγεις κοινός, αν δεν βγεις λίγο εκτός, σε καλό οδόστρωμα, δεν θα ευχαριστηθείς τη μηχανή και το λάστιχο. Ξεκάθαρα. Στην πόλη μας, ναι. Η πόλη μας δεν έχει καμία σχέση με την Αθήνα. Έτσι, στην Αθήνα έχω πάει πάρα πολλές φορές. Έτσι, πολλές φορές. Και συγκρίνουμε κεντρικές οδούς, έτσι, ναι, δεν βέβαια. μιλάμε για στενά. Βέβαια. Και σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα που έχω επισκεφτεί εγώ, οι δρόμοι είναι, εντάξει, καλύτεροι.
Στη Θεσσαλονίκη γενικώς έχουμε επικώς απαράδεκτους δρόμους. Όπως είπε και ο Γιώργος, είναι μια άλλη συζήτηση αυτή, θα την κάνουμε κάποια άλλη στιγμή. Ας επιστρέψουμε στην Dunlop. Η Dunlop που ανέφερα ότι κατασκευάζει και Αμερική. Κατασκευάζει Αμερική γιατί εκεί πέρα κατασκευάζεται η Harley Davidson. Άρα η Harley Davidson ζήτησε από την Dunlop, εδώ και πολλά χρόνια υπάρχει αυτή η συμφωνία, ζήτησε από την Dunlop να της κατασκευάσει ελαστικά με τι, Γιώργο, τι γράφει πάνω? Με την USA. Εκτός αυτού, έχει το λογότυπο της Harley. Ναι, σωστά? έχει το λογότυπο της Harley, το πληρώνεις κάτι παραπάνω, αλλά το γράφουν. Είναι και το Mission που έρχεται από Αμερική. Σωστά. Τώρα, κάθε φορά που κάποια συμφωνία θα χαλάει, θα αργεί λίγο το καράβι, θα έχουμε κάποιες ελλείψεις. Εκτός από ελλείψεις, μην περιμένετε σε καμία περίπτωση καινούργιας παραγωγής ελαστικά από Αμερική. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, η διαδικασία είναι δύσκολη, δηλαδή σκεφτείτε τώρα ότι μπορεί ένα ελαστικό να φύγει από το εργοστάσιο της Αμερικής, να καθίσει σε ένα κέντρο διαλογής της Αμερικής 3 μήνες, έτσι, ή θα είναι ήδη 3 μηνών όταν θα φύγει από το εργοστάσιο. Θα κάτσει 3 μήνες ακόμη. Θα περιμένουν να γεμίσει το καράβι, Σωστά. να γεμίσουν τα κοντέινερ. Σωστά, να έρθει στην Ευρώπη, να αλλάξει και εδώ 2-3 κέντρα διαλογής και μετά να έρθει σε εμάς. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Εντάξει, έχουμε δει και περιπτώσεις που σε κινήσιμες διαστάσεις είναι πολύ καλά οι ημερομηνίες. Βέβαια. Βέβαια, είναι κάτι που δεν θα έπρεπε να τρομάζει τον κάθε αναβάτη αυτό. Εγώ έχω δει κάτι ακραίο, θα πω, το εργοστάσιο της Αμερικής. 140-80-17 Mission το φτιάξαν μία φορά. Παρόλα αυτά, το πουλούσαν στη συνέχεια. Μέχρι πριν 6 μήνες υπήρχε στην αγορά, όχι από Ελλάδα, όχι από την κεντρική αντιπροσωπεία της Dunlop, αλλά από κέντρο Ευρωπαίο χονδρέμπορο, υπήρχε αυτή η διάσταση διαθέσιμη, ήταν το ελαστικό παραγωγής 2019. Έχουμε 25 και ήταν του 19. Εντάξει, όποιος το ζητούσε ήξερε όμως ότι αυτό το λάστιχο είναι, παιδιά, τότε, είναι 6 ετών. Παρ' όλα αυτά, το πουλούσαν έτσι με εγγύηση κανονικά. Δεν είχαμε κάποιο θέμα. Δεν πέφτει η απόδοση του ελαστικού, Ουσιαστικά ειδικά δεν όταν πέφτει. είναι αποθηκευμένα σωστά τα λάστιχα. Έρχονται από αποθήκες με ISO. Πολύ σωστά. Το θέμα είναι ο κάθε πελάτης να ξέρει τι αγοράζει, να ξέρει τι θέλει, να μην έχει κολλήματα, γιατί μόνο στο μυαλό σου άμα είναι πολλές φορές. Αν έχεις μια ψυχολογία ότι θέλω ένα καινούργιας παραγωγής ελαστικό και βάζεις ένα, όπως είναι αυτό το ακραίο παράδειγμα που έδωσα, 6 χρονών, θα γλιστράς. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν υπάρχει περίπτωση, θα γλιστράς και μόνο που το σκέφτεσαι, έτσι. Το λάστιχο μπορεί να μην γλιστράει, αλλά το μηχανάκι θα γλιστράει και μόνο που το σκέφτεσαι. Είναι η σκέψη τέτοια που... Τώρα πιάσαμε ένα συγκεκριμένο λάστιχο, το Mission, το οποίο ούτως ή άλλως είναι σκληρό. Είναι για σκληρά εδάφη, είναι για να βγάζει χιλιόμετρα. Είναι ένα λάστιχο... Είναι ένα λάστιχο με άποψη που σε πάει, δεν το πας. Είναι ένα λάστιχο που εγώ λέω στους πελάτες, αν θέλεις να βάλεις Mission, θα πας στην Κίνα, χωμάτινα τα μισά χιλιόμετρα, θα γυρίσεις και θα είναι εκεί που είναι το Mission, δεν θα πάθει κάτι. Θα το ξαναβάλεις και στην άλλη εκδρομή σου, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Ο επόμενος κατασκευαστής είναι ποιος? Είπαμε Μέτζελερ Πιρέλι, Dunlop, Bridgestone, Michelin τα αναφέραμε. Πάμε σε Continental. Πού κατασκευάζουν τα Continental, θυμάσαι? Αποκλειστικά Γερμανία. Πάρα πολύ ωραίο λαστιχάκι. Μικρή χιλιομετρική απόδοση, αλλά φοβερά κρατήματα. Εγώ θα πω ότι έχει και μια μικρή παραγωγή που στην Κορέα. Άμα θυμάσαι, έχει κάποια μοντέλα και μάλιστα έχω δει σε TKC 70 να παράγεται το 110-80-19 στη Γερμανία και το 190-19 στην Κορέα. Δεν ξέρω, έτσι το έχουν. Άμα τους βολεύει, κανένα πρόβλημα, το λάστιχο είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό, δεν το ζητάμε, είναι πάρα πολύ καλό και το σκουτερίσιο το λάστιχο του, το καινούριο, το Conti Scoot και τα TKC και όλα είναι εξαιρετικά. Απλά, τι έχει γίνει με την Continental, ξέρεις? Δεν υπάρχει επίσημος εισαγωγές στην Ελλάδα. Εδώ και πόσο καιρό, νομίζω 2 χρόνια είναι. Τόσο. Κάπου τόσο. Είναι παραεισαγωγές. Είναι παραεισαγωγές. Πάντα θα υπάρχει μια επιβάρυνση μεταφορικών. Επίσης, αυτό που ενδιαφέρει το ελληνικό κοινό, η Continental είναι από τις λίγες εταιρείες που εφαρμόζει πολιτική 3 ετών. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ένα ελαστικό
θεωρείται καινούριο, ολοκένουριο, δεν έχει κάποια έκπτωση επιπλέον στην τιμή, από 1 έως και 36 μηνών. Δεν τους ενδιαφέρει. Μην περιμένετε, αν μια εταιρεία έχει φτιάξει μια ποσότητα μεγάλη, να την πετάξει στα σκουπίδια για να βγάλει καινούργια παραγωγή. Θα τα κρατήσουν μέχρι να πουληθούν. Δεν είναι κακό, αλλά αυτή είναι η πολιτική. Κάποιες εταιρείες μπορεί να το δώσουν με χαμηλότερη τιμή ώστε να βγει καινούργια παραγωγή, κάποιες άλλες όχι όμως. Καλά, τώρα οι άλλες εταιρείες είναι μικρές που υπάρχουν στην αγορά του ελαστικού μοτοσυκλέτας, δεν θα τις αναφέρουμε. Δηλαδή, τώρα, άντε να πούμε και για την Heidenau, ας πούμε, που εδώ πέρα στη Βόρεια Ελλάδα πουλάει. Δεν πουλάει. Στην Νότια Ελλάδα δεν πουλάει καθόλου το Heidenau ή σχεδόν καθόλου. Ωραίο. Έχει φανατικό κοινό. Εντάξει. Είναι ωραίο, είναι μαλακό, αποδίδει. Βέβαια, ανάλογα τι κάνεις. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις έχουμε δει στην τοποθέτηση ή μετά από καιρό, όταν ο πελάτης το έχει φορέσει και ξανάρχεται, να έχει ρογμές, να έχει ανοίξει, να έχει σκασίματα. Έχει φτιαχτεί για πιο βόρειες χώρες, η αλήθεια είναι. Εδώ στην Ελλάδα ζορίζεται το καλοκαίρι ειδικά, οπότε ανάλογα και με τη χρήση του καθένα μπορεί να έχει κάποιες επιπτώσεις. Και αυτά τα έχεις δει κυρίως σε σκούτερ, να φανταστώ. Κυρίως σε σκούτερ και ειδικά στα πακέτα, στα delivery, που υπάρχει πολύ μεγάλη καταπώνηση. Δεν αντέχει το λάστιχο τόσο πολύ. Εγώ θα πω ότι έχει και ένα άλλο μειονέκτημα. Η χαμηλή πίεση. Είναι ο εχθρός του ελαστικού του Heidenau, η χαμηλή πίεση, γιατί αυτό το κάνει να ανοίγει ακόμη χειρότερα. Αυτό ισχύει σε όλα. Σε όλα. Σε όλα τα λάστιχα. Αν θες να καταστρέψεις ένα λάστιχο, κυκλοφόρησε του με χαμηλή πίεση. Απλά όσο πιο μαλακό είναι το λάστιχο, όσο πιο μαλακό σκελετό έχει, τόσο πιο εύκολα θα χαλάσει. Πολύ σωστά. Γιώργο, να πιάσουμε ένα άλλο θέμα. Πολλές φορές ακούμε λινά ελαστικών. Τι είναι τα λινά? Είναι τα σχοινιά που έχουν μέσα. Έτσι. Είναι τα σχοινιά που έχουν μέσα. Είτε αυτό είναι τα σχοινιά αποτελούνται από αραμίδιο, είτε από νάιλον, είτε από είτε από ατσάλι, είτε από αραμίδιο λοιπόν, είτε από νάιλον. Έχει διάφορα υλικά, πολύ ανθεκτικά. Γιατί κάποιοι νομίζουν ότι όταν λέμε νάιλον, θα το εξηγήσουμε λίγο αυτό, θα το πούμε λίγο πιο μετά. Υπάρχει και το Kevlar. Kevlar, βέβαια. Ακριβό. Ακριβώς, σε εξαιρετικές περιπτώσεις, okay. Κυρίως στα φορτηγά θα έλεγα. Εμείς αυτό που έχουμε δει στα μηχανάκια είναι τα τρία αυτά συνήθως, αραμίδιο, νάιλον και ατσάλι. Έχουμε δει ότι στις μεγάλες μοτοσικλέτες συνήθως χρησιμοποιούνται κυρίως το πίσω ελαστικό, το οποίο είναι αυτό που τρώει το ζόρι στην επιτάχυνση, έτσι, αλλά και στον μπροστινό, γιατί στον μπροστινό φρενάρεις, οπότε όλο το βάρος μεταφέρεται στον μπροστά. Η μετατόπιση του βάρους είναι τεράστια, οπότε ναι. Έχουμε δει να χρησιμοποιούνται 2, 3 έως και 4 λινά. Σωστά. Θα πρέπει το ελαστικό, εκτός από ανθεκτικό, να είναι και ελαφρύ. Όπου χρειάζεται βάζουν νάιλον. Δεν υπάρχουν ποιότητες νάιλον, ανάλογα και με την πλέξη, είναι ανθεκτικό. Δεν είναι νάιλον το λάστιχο. Είναι νάιλον τα λινά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα εξηγήσουμε τώρα σε λιγάκι, θα πούμε τι σημαίνει όταν βλέπουμε νάιλον πάνω στο λάστιχο ή όταν έρχεται κάποιος και λέει δεν θέλω νάιλον, ας πούμε. Τι γίνεται? Έχω δει, παραδείγματος χάρη, μου ήρθε πελάτης, ο οποίος ήταν αποφασισμένος με ένα Beverly 500, έτσι, 500 λέω, με συγχωρείς, 400, τα καινούργια τα Beverly, και μου λέει θέλω, περίμενε, 400 ήτανε. Τι ήτανε? Όχι, ήτανε κάποιο άλλο. Ήτανε με 150-70-13 πίσω λάστιχο. Δεν θυμάμαι ποιο μηχανάκι. Και 10. Κάποιο περίεργο τέλος πάντων. Μου λέει δεν τρέχω, δεν κάνω, δεν ράνω. Οκ. Μου λέει θέλω λέει τα Μέτζελερ. Λέω ποια φοράς? Μου λέει τα Bridgestone. Λέω και γιατί θες να πας στο Μέτζελερ? Μου λέει είναι λέει καλύτερο. Έτσι έχω ακούσει. Λέω ποιος το είπε? Λέει, έχω μπει λέει, σε διάφορα φόρουμ, σε διάφορες ομάδες, λέει, και έχω δει ότι οι περισσότεροι φοράνε Μέτζελερ και Πιρέλι. Κρατήστε το λίγο αυτό, Μέτζελερ και Πιρέλι. Οι περισσότεροι φοράνε Μέτζελερ και Πιρέλι. Τι λέγαμε προηγουμένως, η ίδια εταιρεία είναι. Για ποιο λόγο να μπω εγώ σε ένα φόρουμ και να γράψω και για τη Μέτζελερ και για την Πιρέλι και να μην γράψω, ας πούμε, για την Πιρέλι και την Dunlop. Ή να μην γράψω για τη Μέτζελερ και τη Michelin, έτσι. Για ποιο λόγο? Τέλος πάντων. Κάποιος πληρώνει διαφήμιση.
Δεν ξέρω τι κάνει, δεν θέλω να πω μεγάλα λόγια, δεν ξέρω ποιοι χορηγούνται από διάφορες μάρκες κτλ. Δεν θέλω να το πω αυτό. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς αυτό το πράγμα, αλλά από εκεί και πέρα έκατσα και του εξήγησα του ανθρώπου και είδαμε μαζί τα λινά. Ο άνθρωπος αυτός, με το. Δεν θυμάμαι τώρα ειλικρινά, πρέπει να ήταν Bergman 400, μήπως ήταν κάτι τέτοιο ήταν. Τέλος πάντων, φορούσε πάντως 150-70-13 πίσω. Το Μέτζελερ, παρακαλώ, είχε 2 λινά στο πίσω ελαστικό και το Bridgestone είχε 4. Είχε 4. Ο άνθρωπος ήταν βαρύς, μου είπε ότι γενικά το κυκλοφορώ με 2 άτομα. Ναι. Άρα, ποιο θα ήταν το καλύτερο ελαστικό για αυτόν, το Μέτζελερ ή το Bridgestone? Το Bridgestone θα στηρίξει καλύτερα και το βάρος και την απόδοση θα κρατήσει περισσότερο σε χιλιόμετρα. Πάρα πολύ σωστά. Είναι πιο στιβαρό. Γενικά, μην κοιτάτε τι λένε τα φόρουμ. Πρέπει να συγκρίνουμε αν είναι ίδια μηχανάκια, αν είναι ίδια η χρήση που κάνουν και αν είναι και η οδηγία, ο τρόπος της οδήγησης ίδιος. Άλλο στυλ οδήγησης έχω εγώ, άλλο έχει ο Νίκος. Άλλη χρήση θα κάνω εγώ, άλλη κάποιος άλλος. Εγώ μπορεί να μένω εκτός πόλης, κάποιος το θέλει αποκλειστικά για την πόλη. Πρέπει να συγκρίνουμε τη χρήση που θα βολέψει τον καθένα. Εγώ θα πω, ας πούμε, σε συγκεκριμένη περίπτωση ότι είμαι σχεδόν σίγουρος ότι το Bridgestone στον συγκεκριμένο άνθρωπο θα έκανε τη δουλειά του άψογα, ενώ το Μέτζελερ μετά από κάποια χιλιόμετρα, λόγω του ότι ο σκελετός θα στράβωνε, να το πούμε έτσι, γιατί όταν πατάμε το ελαστικό, όταν το κινούμε το μηχανάκι, ο σκελετός και το λάστιχο γενικά κάπου πατιέται, κάπου είναι συνέχεια στραβό, έτσι, δεν είναι ολοστρόγγυλο, κάπου δέχεται την πίεση, σε εκείνο το δίευρο που λέμε στην επιφάνεια επαφής, έτσι. Εκεί στραβώνει, είναι στραβό σε εκείνο το σημείο. Οπότε, αν υπολογίσουμε ότι ένα ελαστικό έχει 2 λινά και ένα 4, όσο ανθεκτικά και να είναι αυτά τα 2 λινά, δεν μπορούν να συγκριθούν με τα 4 που έχει το άλλο, έτσι ώστε να κρατήσει αυτά τα χιλιόμετρα και αυτή την καταπώνηση που δέχεται το ελαστικό κατά την κίνηση. Ναι, αλλά υπάρχει και το άλλο. Μπορεί κάποιος να μην θέλει να είναι τόσο στιβαρό. Να του είναι καλύτερο το Μέτζελερ. Οπότε γι' αυτό και εμείς ρωτάμε τη χρήση που μένει, τα χιλιόμετρα που κάνει, για να προτείνουμε το αντάγωγο. Δηλαδή, δεν είναι κακό να έχει 2 λινά. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα 4. Πολύ σωστά. Πρέπει να το εφαρμόσουμε εκεί που πρέπει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως, εκεί σίγουρα ήθελε κάτι πιο στιβαρό.